Η πρόταση για τη μείωση του ανθρακικού αποτυπώματος του σχολείου μας στηρίζεται στη μείωση των απορριμμάτων των μαθητών, τοποθετώντας το προαύλιο κάδος ανακύκλωσης. Ο ηλιόλουστος προσανατολισμός του σχολείου μπορεί να βοηθήσει στη δημιουργία σταθμού φόρτισης ηλεκτρικών ποδηλάτων και πατινιών που θα χρησιμοποιούν μαθητές και καθηγητές, αποφεύγοντας έτσι τα συμβατικά μέσα μαζικής μεταφοράς. Επικεντρώνοντας στο βασικό πρόβλημα του σχολικού μας κτηρίου, που είναι η συνεχής λειτουργία των λαμπτήρων στις αίθουσες διδασκαλίας, θα τοποθετήσουμε αισθητήρες φωτός σε κάθε αίθουσα, ώστε να μην λειτουργούν οι λαμπτήρες όταν υπάρχει επαρκής φωτισμός, και θα τοποθετήσουμε επίσης υποδοχής καρτών διακοπτών στη θέση του κλειδιού, ώστε κατά την είσοδο και την έξοδο να ρυθμίζεται η λειτουργία των λαμπτήρων.